Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η σημερινή παρουσίαση, η οποία γίνεται στις αρχές του Δεκέμβρη του 2014, αφορά αποκλειστικά και μόνο ανθρώπους οι οποίοι πληρούν δύο βασικές προδιαγραφές πριν οτιδήποτε άλλο. Καταρχήν θέλουν να βελτιώσουν την οικονομική τους κατάσταση και κατά δεύτερον είναι διατεθειμένοι να είναι πρωτοπόροι σε μια φάση εγκατάστασης μιας πολύ μεγάλης εταιρείας στην ελληνική αγορά. Πριν προχωρήσουμε θα σας πούμε ότι πρόκειται στα επόμενα 20-25 λεπτά να δείτε μια μοναδική πρόταση που για κάποιους μπορεί να αποτελέσει ευκαιρία, για κάποιους άλλους όχι. Τα πάντα έχουν να κάνουν με την οπτική που έχουμε εμείς απέναντι στα πράγματα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, ας αναφέρουμε μια ιστορία που έχει υπάρξει εδώ και πάρα πολύ καιρό, σε ένα μακρινό μέρος, σε ένα χωριό της Νότιας Κρήτης, είναι καλοκαίρι του 1942. Ο μικρός τότε σχεδόν 10χρονος Γιάννης, για πρώτη φορά στη ζωή του, βλέπει ένα στρατιωτικό όχημα του γερμανικού στρατού τότε να διασταυρώνεται με ένα άλλο στρατιωτικό όχημα στον μικρό χωματόδρομο έξω από το χωριό του. Το θέαμα είναι εκπληκτικό για αυτόν, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει πώς είναι δυνατόν αυτά τα δύο οχήματα που δεν τα σέρνουν ούτε άλογα ούτε γαϊδούρια, πρώτον να κινούνται μόνα τους και δεύτερον να μην συγκρούονται, καθώς με ένα ειδικό ελιγμό καταφέρουν να αποφύγουν το ένα το άλλο, και όλο αυτό κάνει το παιδικό μυαλό του να θαυμάζει αυτή την εικόνα. Τα χρόνια πέρασαν, η κατοχή τελείωσε και ο μικρός Γιάννης, έφηβος πια, θα φύγει από εκείνο το νότιο χωριό της Κρήτης για να πάει στην πρωτεύουσα, όπου θα σπουδάσει μηχανικός, θα εργαστεί αρκετά χρόνια σαν μηχανικός αυτοκινήτων στην αεροπορία και θα επιστρέψει στην Κρήτη σαν μηχανικός αυτοκινήτων και αργότερα σαν χειριστής μηχανημάτων, όπου θα κάνει μια καριέρα για πάρα πολλά χρόνια, κλείνοντας την καριέρα του την επαγγελματική σαν έμπορος πετρελοειδών, λειτουργώντας κάποιο κεντρικό βενζινάδικο στο Ηράκλειο της Κρήτης. Αυτή λοιπόν είναι μια πραγματική ιστορία ενός ανθρώπου που κάποια στιγμή στα πρώτα χρόνια της ζωής του είδε μια ανερχόμενη βιομηχανία, την βιομηχανία του αυτοκινήτου να περνάει από μπροστά του και χρόνια αργότερα δημιούργησε μια καριέρα που του έδωσε τη δυνατότητα να θρέψει παιδιά, να σπουδάσει τα παιδιά του, να κάνει μια οικογένεια και τέλος να δει να αναπτύσσεται μια τεράστια βιομηχανία γύρω από αυτό το καινούριο όχημα. Πού ήταν λοιπόν η ευκαιρία σε εκείνη την πρώτη εικόνα που είδε ο μικρός Γιάννης? Τι ήταν αυτό που δεν μπορούσε να καταλάβει τότε? Όπως τι είναι αυτό που δεν μπορούμε εμείς να καταλάβουμε, καθώς βρισκόμαστε μπροστά στην οθόνη ενός υπολογιστή και παρακολουθούμε μέσω του ίντερνετ μια παρουσίαση μιας εταιρείας που μας λέει ναι, υπάρχει μια ακμάζουσα βιομηχανία που πρόκειται στα επόμενα χρόνια να δημιουργήσει καινούργια επαγγέλματα, καινούργιες ευκαιρίες και πάρα πολλές προοπτικές εισοδημάτων για τους ανθρώπους που θα πάρουν θέση στο χώρο. Η σημερινή παρουσίαση λοιπόν απευθύνεται σε ένα συγκεκριμένο προφίλ ανθρώπων, επειδή στη συγκεκριμένη φάση αναζητούμε συνεργασία με ανθρώπους που θέλουν να είναι πρωτοπόροι, να είναι αυτοπαρακινούμενοι, προσανατολισμένοι στις λύσεις και όχι στα προβλήματα, με διάθεση δημιουργίας, ομαδικό πνεύμα και να είναι οικονομικά επαρκείς για τους επόμενους 3 έως 6 μήνες, μέχρι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μαζί τους μια σταθερή οικονομική βάση. Αυτό που τους παρέχουμε είναι μια απλή, ξεκάθαρη και ολοκληρωμένη πρόταση για κυριαρχία στην αγορά του ίντερνετ. Αυτό που τους παρέχουμε είναι το προβάδισμα του πρωτοπόρου, αυτό που οι Αμερικάνοι ονομάζουν First Movers Advantage. Αυτοί οι πρωτοπόροι σε οποιαδήποτε εποχή έχουν εκμεταλλευτεί τις αλλαγές που υπάρχουν στην αγορά ή στις κοινωνίες και γι' αυτό ακριβώς το λόγο δεν μπορούμε να μιλήσουμε για την μεγαλύτερη ευκαιρία στην ιστορία του κόσμου, μια και μεγάλες ή μεγαλύτερες ευκαιρίες υπάρχουν πάντα. Το θέμα είναι πότε τις αναγνωρίζουμε και τι κάνουμε με αυτές. Οι πρωτοπόροι λοιπόν του 19ου αιώνα ήταν αυτοί που κινήθηκαν από την ανατολική ακτή των ΗΠΑ προς τη δυτική ακτή για να μπορέσουν να ανακαλύψουν χρυσορυχεία, για να μπορέσουν να αποκτήσουν κτήματα, για να μπορέσουν να φτάσουν στην Καλιφόρνια και να δημιουργήσουν τεράστιες περιουσίες. Κάποιοι άλλοι πρωτοπόροι στον 20ο αιώνα συνειδητοποίησαν ότι η ανάπτυξη της βιομηχανίας των αυτοκινήτων και των οδικών δικτύων θα δημιουργούσε μια τεράστια σειρά από επαγγέλματα και προοπτικές που θα μπορούσε να κινήσει αμύθιτα ποσά, δίνοντας την ευκαιρία σε επαγγελματίες, εμπόρους και ανθρώπους να κινούνται σε πολύ μεγαλύτερες αποστάσεις από αυτές που μπορούσαν μέχρι τότε. Στον 21ο αιώνα, οι πρωτοπόροι του σήμερα αντιλαμβάνονται ότι η ανάπτυξη του ίντερνετ αποτελεί τις νέες οδικές οδούς που υπάρχουν και ότι ουσιαστικά το ίντερνετ δεν είναι τίποτα άλλο από ένας καινούριος ψηφιακός πλανήτης και το ότι οι άνθρωποι που θα εμπλακούν στο χώρο αυτό, στην ανάπτυξη της βιομηχανίας του ίντερνετ, δεν θα είναι τίποτα άλλο
από τους μεσίτες του μέλλοντος, κάποιων ψηφιακών ενδεχομένως οικοπαίδων που θα έχουν πολύ μεγάλη αξία για τον απλούστατο λόγο ότι κάποιοι διέγνωσαν τη δική τους ζήτηση. Πριν προχωρήσουμε παρακάτω, να αναφέρουμε ότι ουσιαστικά 4 ερωτήσεις βρίσκονται στο μυαλό κάθε ανθρώπου καθώς βλέπει μια επιχειρηματική πρόταση. Αυτές τις 4 ερωτήσεις θα επιχειρήσουμε να απαντήσουμε με πολύ μεγάλη συντομία, χωρίς να δώσουμε πολύ μεγάλη βαρύτητα στην ανάπτυξη του τι είναι το προϊόν μας. Θα το παρουσιάσουμε μεν, αλλά εάν βρίσκεστε αυτή τη στιγμή στην παρουσίαση για να δείτε μονάχα το προϊόν σαν πελάτης, τότε σας παρακαλώ πάρα πολύ ζητήστε από τον άνθρωπο που σας πρότεινε να δείτε μια άλλη παρουσίαση που αναφέρεται αποκλειστικά και μόνο στο προϊόν. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι μια επιχειρηματική πρόταση για ανθρώπους που θέλουν να αλλάξουν το οικονομικό τους παρόν. Έτσι λοιπόν, αυτό που θα επιδιώξουμε να απαντήσουμε πολύ σύντομα είναι το ποια είναι αυτή η πρόταση, αν κάποιοι άλλοι άνθρωποι έχουν πετύχει με αυτή την πρόταση, αν μπορώ εγώ ή εσύ να κάνεις αυτό που μας προτείνετε και αν θα μας βοηθήσει κάποιος. Το προβάδισμα του πρωτοπόρου σημαίνει ότι θα πρέπει να μπορούμε να έχουμε απαντήσει αυτές τις συγκεκριμένες ερωτήσεις για να κάνουμε το επόμενο βήμα. Ας περάσουμε λοιπόν να δούμε ποια είναι η ανάπτυξη της παγκόσμιας αγοράς και ποιο είναι το αντικείμενό μας τελικά. Το αντικείμενο και το πεδίο δράσης μας δεν είναι τίποτα άλλο από το ίδιο το διαδίκτυο, καθώς παντρεύεται με το δικτυακό μάρκετινγκ. Τις δύο ραγδαία αναπτυσσόμενες αγορές σε παγκόσμια κλίμακα στον 21ο αιώνα. Δύο πολύ μεγάλοι επιχειρηματίες, ο Bill Gates και ο Donald Trump, ήδη έχουν αναφέρει τα εξής, ότι από τη δεκαετία του 10 και μετά θα υπάρχουν μόνο 3 τύπων επιχειρήσεις. Οι διαδικτυακές επιχειρήσεις, οι επιχειρήσεις δικτυακού μάρκετινγκ και αυτές οι οποίες θα σβήνουν επειδή έχασαν την τάση. Απ' την άλλη πλευρά, ο Donald Trump έχει αναφέρει ότι αν έπρεπε να ξεκινήσω τα πάντα από την αρχή, θα άρχιζα να δουλεύω επιλέγοντας τη σωστή εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ. Και η Mega Holdings δεν είναι τίποτα άλλο από μια επιχείρηση δικτυακού μάρκετινγκ που παρέχει ένα πάρα πολύ εξειδικευμένο, απλό όμως υψηλής τεχνολογίας προϊόν για τους ανθρώπους που θέλουν να εκμεταλλευτούν την ανάπτυξη του ίντερνετ και την ευκαιρία του δικτυακού μάρκετινγκ. Το καλό που μπορούμε να εντοπίσουμε είναι ότι η Mega Holdings δεν είναι μια χθεσινή επιχείρηση. Δεν είναι κάτι το οποίο το ανακάλυψαν κάποιοι πριν από 2 μήνες και δεν ξέρουμε ποιο θα είναι η ιστορία ή η πορεία του. Είναι μια εταιρεία με μια ιστορία από το 1999, είναι σχεδόν 1 χρόνο νεότερη από το ίδιο το Google και πολύ παλαιότερη από το Facebook και το Twitter. Ήδη από τα τέλη του 2013 και στις αρχές του 2014 αναπτύσσει την ευρωπαϊκή της έδρα, έχοντας λοιπόν έδρα το Αμβούργο της Γερμανίας με την Mega Holdings Europe GmbH και πολύ σύντομα και στην Ελλάδα, καθώς η παγκόσμια ομάδα της Mega Holdings, το World Team Academy, αναπτύσσεται σε παγκόσμια κλίμακα και είμαστε μία από τις πρώτες χώρες της Ευρώπης που η εταιρεία εγκαθιστά μία δική της έδρα. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι η ανάγκη την οποία καλύπτει το προϊόν της Mega Holdings. Στον φυσικό κόσμο, εάν κάποιος θέλει να χτίσει κάποιο σπίτι, να δημιουργήσει κάποιο οίκημα, θα χρειαστεί συγκεκριμένα συστατικά. Το πρώτο από αυτό είναι μια άδεια οικοδομής. Θα χρειαστεί να έχει ένα οικόπεδο, σαφέστατα θα υπάρξει μια κατασκευαστική εταιρεία και όλο αυτό θα έχει μια διεύθυνση επικοινωνίας. Για να μπορέσει λοιπόν να υπάρξει αυτό το κτίριο, πρέπει αυτοί οι 4 παράγοντες να υπάρχουν ταυτόχρονα. Στον ψηφιακό κόσμο, στις ψηφιακές επιχειρήσεις, εάν κάποιος θέλει να έχει μια τέτοιου είδους επιχείρηση ή ένα χώρο, ένα οίκημα που θα φιλοξενεί τις ιδέες του, τις σκέψεις του, τα ποίηματά του, τη φωτογραφική του δουλειά, τη δημοσιογραφική του δουλειά ή οτιδήποτε θα ήθελε να αναρτήσει για να παρουσιάσει τον εαυτό του, αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από τα 4 συστατικά, όπως είχαμε την άδεια οικοδομής. Αυτό που ονομάζεται domain. Το οικόπεδο δεν είναι τίποτα άλλο από ένα ψηφιακής μορφής οικόπεδο, ας το ονομάσουμε, που είναι το hosting. Θα χρειαστεί να χτιστεί αυτό το κτίριο, το site building, που εξειδικευμένοι άνθρωποι μέχρι τώρα αναλαμβάνουν και σαφέστατα θα υπάρχει και ένα email για τις επικοινωνίες. Ποια είναι λοιπόν η ανάγκη της παρουσίας? Στο σημερινό κόσμο, ολοένα και περισσότεροι άνθρωποι αντιλαμβάνονται ότι οφείλουν να έχουν στο μέλλον μια ψηφιακή παρουσία στο ίντερνετ. Όπως τα παλαιότερα χρόνια ήταν αδιανόητο ένας επιχειρηματίας να μην έχει τηλέφωνο στο γραφείο του και πολύ αργότερα ήταν αδιανόητο να μην έχει κινητό τηλέφωνο για να μπορεί να επικοινωνεί με τους πελάτες και τους προμηθευτές του, έτσι πλέον στα επόμενα χρόνια θα είναι αδιανόητο κάποιος ο οποίος θέλει να έχει μια παρουσία στον κόσμο να μην έχει την δική του προσωπική ιστοσελίδα. Όμως μέχρι τώρα υπήρχαν 2 συγκεκριμένες επιλογές.
Η μία επιλογή ήταν οι δωρεάν λύσεις και η άλλη επιλογή ήταν οι πληρωμένες λύσεις. Και οι δύο πλευρές είχαν τα δικά τους υπέρ και κατά. Στις δωρεάν λύσεις έχουμε στα υπέρ το ότι φιλοξενούμαστε σε ένα δανεικό χώρο, που αυτό σημαίνει μηδενικό κόστος, και ότι μπορούμε να δοκιμάσουμε για να δούμε το τι σημαίνει να έχω μια ιστοσελίδα. Βέβαια, από την άλλη πλευρά, αυτό έχει μηδενική επιχειρηματική εκμετάλλευση. Σαφέστατα είναι πολύ πιθανό στην ιστοσελίδα μας ή αυτό που νομίζουμε ότι είναι η ιστοσελίδα μας να παρουσιάζονται ανεπιθύμητες διαφημίσεις και να εμπνέει μια εικόνα αερασιτεχνισμού. Απ' την άλλη πλευρά, οι πληρωμένες λύσεις, για τον απλούστατο λόγο ότι τα πράγματα ήταν ιδιαίτερα πολύπλοκα μέχρι τώρα, θα έπρεπε κάποιος στα υπέρ είναι ότι αγόραζε ένα δικό του όνομα, είχε ένα δικό του χώρο φιλοξενίας, είχε σχεδιαστεί το site για αυτόν και συντηρόταν από κάποιο ειδικό άνθρωπο, ούτως ώστε να μπορεί να λειτουργεί. Στην αρνητική πλευρά είναι ότι όλο αυτό σημαίνει ένα απροσδιόριστο κόστος από 1.000 ευρώ έως μερικές χιλιάδες ή και δεκάδες χιλιάδες ανάλογα με τις απαιτήσεις κάποιου, απροσδιόριστα χρονοδιαγράμματα για το πότε και πώς θα γίνουν κάποιες καταστάσεις ή κάποιες ανάγκες θα καλυφθούν που έχει ζητήσει ο ιδιοκτήτης του site και το βασικότερο απ' όλα, μία μόνιμη εξάρτηση από τον προγραμματιστή που τον οδηγούσε στο να νιώθει ότι ο ιδιοκτήτης του site είναι εκτεθειμένος στον προγραμματιστή και θα πρέπει να είναι συνεχώς μαζί του. Η Mega Holdings έρχεται ουσιαστικά να λύσει και να δώσει μία προσβάσιμη λύση στον μέσο άνθρωπο. Είναι πολύ χαρακτηριστικό και πολύ σημαντικό να πούμε ότι το προϊόν της Mega Holdings είναι μια ολοκληρωμένη πρόταση, όλα σε ένα, φτιαγμένο ένα site από σένα για σένα, όπως ακριβώς το έχεις φανταστεί, που όμως από την άλλη πλευρά έχει κάποια όρια, δεν απευθύνεται στις πολύπλοκες ανάγκες πολύ μεγάλων επιχειρήσεων που απαιτούν προσωπικό και προγραμματισμό λόγω των ειδικών εφαρμογών που θέλουν να τρέχουν στο site τους. Έτσι, για παράδειγμα, ένα ξενοδοχείο το οποίο θέλει να έχει ένα online σύστημα κρατήσεως δωματίων, δεν μπορεί να εκμεταλλευτεί το προϊόν αυτό που παρέχει Mega Holdings, που όμως από την άλλη πλευρά απευθύνεται στο 90% του πληθυσμού που θέλουν μια εύκολη πρόσβαση στο ίντερνετ με μια λύση όλα σε ένα, με μια πρόσβαση από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη που μπορεί να του παρέχει τα εξής. Ένα δικό του όνομα, αγοράζει λοιπόν το δικό του domain, όπου μπορεί να φιλοξενηθεί σε απεριόριστο χώρο, με απεριόριστες διευθύνσεις email, με απεριόριστη μεταφορά δεδομένων, με απεριόριστες σελίδες και απεριόριστη κίνηση και το βασικότερο απ' όλα με τον ευκολότερο και φιλικότερο website builder, μια παγκόσμια αποκλειστικότητα, μια εφαρμογή της ίδιας της Mega Holdings που έχει αναπτύξει σε βάθος χρόνου, που κάνει ουσιαστικά το σχεδιασμό μιας ιστοσελίδας παιχνίδι. Μετατρέπει το σχεδιασμό ή την αναμόρφωση του site μας σε διασκέδαση. Εάν κάποιος μπορεί να φανταστεί ένα site, τότε μπορεί και να το πραγματοποιήσει. Το προϊόν της Mega Holdings, επειδή είναι μια διεθνής εταιρεία, τιμολογείται σε δολάρια και βγαίνει σε δύο ουσιαστικά πακέτα. Στο ετήσιο πακέτο με κόστος $250 συν το σχετικό ΦΠΑ σε κάθε χώρα που βρίσκεται και στο τριετές πακέτο στα $750 συν το ΦΠΑ ανάλογα με τη χώρα που βρίσκεται. Αυτά τα δύο διαφορετικά πακέτα δίνουν την δυνατότητα σε κάποιον να είναι πρώτον πολύ χαμηλότερα από το συνολικό κόστος που θα είχε μόνο και μόνο για να κατασκευάσει ένα site. Και ιδιαίτερα το τριετές πακέτο του δίνει τη δυνατότητα για 3 χρόνια να μην χρειαστεί να επενδύσει ούτε $1 ούτε $1 παραπάνω. Το ετήσιο πακέτο απευθύνεται σε αυτούς που θα ήθελαν να έχουν μια πρώτη δοκιμή και να ανανεώνουν σε ετήσια βάση. Το τριετές πακέτο κυρίως απευθύνεται σε ανθρώπους που έχουν μια πολύ συγκεκριμένη εικόνα για το τι θέλουν να κάνουν, έχουν αντιληφθεί την προοπτική και τη σιγουριά που δίνει η Mega Holdings ή θέλουν να συνεργαστούν με τη Mega Holdings και έτσι επιλέγουν το πακέτο του τριετούς σαν ένα πακέτο συνεργάτη για να μπορέσουν να αναπτύξουν την επιχείρηση της Mega Holdings. Και από το προϊόν λοιπόν ας περάσουμε το ποια είναι η επιχειρηματική πρόταση. Τι είναι αυτό που μας προτείνεται σήμερα. Αυτό που μας προτείνεται σήμερα είναι ότι έχουμε στα χέρια μας το απολύτως φιλικότερο προϊόν δημιουργίας ιστοσελίδων στον πλανήτη, που μπορούμε εμείς να γίνουμε άνθρωποι που θα το κοινοποιήσουμε και σε άλλους. Χρησιμοποιώντας τον θεμελιώδη κανόνα του δικτυακού marketing, που λέει ότι αν κάποιος άνθρωπος δει κάτι ωραίο με φυσικό τρόπο επειδή είναι κοινωνικό, θα το πει και σε άλλους. Έτσι λοιπόν, κάποιος συνεργάτης της Mega Holdings, εκ των πραγμάτων, μόλις ξεκινάει τη συνεργασία με την εταιρεία, εάν έχει ξεκινήσει με το πακέτο συνεργάτη, το τριετές, έχει να απολαμβάνει 25% προμήθειες από το απλό πακέτο,
με ένα μέγιστο εισόδημα που φτάνει μέχρι τις $60,000 το μήνα και θα εξηγήσουμε αργότερα τι εννοούμε σε αυτό. Του δίνει προμήθειες σε απεριόριστο βάθος και ας δούμε το πώς λειτουργεί. Οι προμήθειες που λαμβάνει κάποιος από τη Mega Holdings είναι πάρα πολύ απλές, όπως είναι απλό το προϊόν της ίδιας της Mega Holdings. Οι αμοιβές λοιπόν είναι δύο ειδών. Πρώτον, 5% προμήθεια σε οποιοδήποτε πακέτο, είτε ετήσιο είτε τριετές, προωθήσει ο συνεργάτης σε κάποιον άλλο φίλο του, γνωστό του, συγγενή του ή πιθανό πελάτη που ενδιαφέρεται να έχει το δικό του προσωποποιημένο site. Η πρώτη λοιπόν αμοιβή είναι ένα άμεσο 5% για κάθε προσωπική του σύσταση. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Γιατί το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι μόλις ο συνεργάτης αυτός θα δημιουργήσει και έναν δεύτερο πελάτη, πέρα από το 5% θα εισπράξει και $120 για κάθε ζευγάρι συνεργατών ή site τριετούς συμβολέου ή ενός συνόλου $750. Προχωρώντας το παράδειγμα παρακάτω, μονάχα με το παράδειγμα των δύο συστάσεων, αυτό το οποίο θα συμβεί αρχίζει να αποκτά μια εντελώς διαφορετική δυναμική. Όταν λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί δουλέψουν και φτιάξουν τα δικά τους site και προτείνουν στους δικούς τους φίλους και συνεργάτες, τότε και αυτοί θα εισπράξουν $120, αλλά και εσείς σαν βασικός συνεργάτης για κάθε ζευγάρι που έχει υπάρξει από κάτω θα πάρετε πάλι $120, στο σύνολο $240. Ένα επίπεδο πιο κάτω προχωρώντας, βλέπουμε ότι τα ποσά αρχίζουν να αλλάζουν δυναμική. Διότι οι προμήθειες αυτές έρχονται σε απεριόριστο βάθος. Και έτσι λοιπόν, για να φύγουμε πλέον από αυτό το σχήμα που βλέπουμε, κοιτάζοντας ένα πίνακα τι συμβαίνει με τα επίπεδα ανάπτυξης, όταν λοιπόν στην πρωταρχική μας ομάδα το μόνο που έχουμε κάνει είναι να έχουμε προτείνει έναν στην ομάδα Α και έναν στην ομάδα Β, όταν αυτοί αναπαράγουν το ίδιο παράδειγμα προτείνοντας ο καθένας για δικούς του λόγους από 2 άτομα, βλέπετε ότι από το 4ο επίπεδο και πέρα που έχουμε 8 και 8 άτομα στην ομάδα, τα ποσά αποκτούν μια δυναμική ενός πάρα πολύ σοβαρού ποσού που μας έρχεται λόγω αυτής της ανάπτυξης, επειδή εμείς προτείναμε την ιδέα σε 2 άτομα. Όπως βλέπετε, από το 1ο επίπεδο και κάτω, στο 10ο, 11ο και 12ο υπάρχει ένα ταβάνι $60,000, λόγω του ότι η εταιρεία είναι μια νόμιμη εταιρεία που μοιράζει το 75% των εισπράξεών της στο δίκτυο συνεργατών της. Κάπου θα έπρεπε να υπάρχει ένα όριο, γιατί δεν μπορεί να μοιράζει απεριόριστα χρήματα σε απεριόριστους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν το όριο είναι $60,000 το μήνα. Δεν ξέρω αν αυτό κάποιον τον ικανοποιεί ή τον κάνει να νιώθει δυσάρεστα, αλλά αυτή είναι η πρόταση της Mega Holdings. Πέρα από τις αμοιβές αυτές υπάρχουν και κάποιες άλλες επιπλέον αμοιβές που έχουν να κάνουν με την δυνατότητα κάποιου να μπορεί να λειτουργήσει ηγετικά. Υπάρχει λοιπόν ένα πλάνο καριέρας, μια κλιμάκωση τίτλων που δίνουν στον κάθε συνεργάτη, πέρα από τις συγκεκριμένες αμοιβές που αναφέραμε, κάποια άλλα κίνητρα που μπορεί να είναι κάποιο αυτοκίνητο, κάποιο ταξίδι ή κάποια άλλα διαφορετικά εφάπαξ από τη στιγμή που θα μπορέσει να προσεγγίσει ένα συγκεκριμένο τίτλο. Οι τίτλοι αυτοί, σε αντίθεση με οτιδήποτε άλλο υπάρχει στην διεθνή αγορά του δικτυακού marketing, δεν σχετίζονται με το πόσο τζίρο έχει κάποιος στις δύο διαφορετικές του ομάδες. Αυτό ισχύει μονάχα για το πρώτο επίπεδο. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσει να φτάσει στον επόμενο τίτλο, θα πρέπει να λειτουργήσει ως ηγέτης. Για να μπορέσει να αποκτήσει έναν ανώτερο τίτλο, εκ των πραγμάτων θα πρέπει να έχει βοηθήσει τουλάχιστον 2 συνεργάτες του, ένα στη μία ομάδα και ένα στην άλλη, να έχουν φτάσει στον προηγούμενο τίτλο. Αυτό δίνει την δυνατότητα σε κάποιον να μπορεί να αναπτύξει και τις ηγετικές του ικανότητες, αλλά δίνει τη δυνατότητα και στους ανθρώπους του δικτύου να έχουν υποστήριξη και βοήθεια από τη στιγμή που οι ανάδοχοί τους θέλουν να φτάσουν και είναι άνθρωποι ηγέτες, άνθρωποι με όνειρα, άνθρωποι οι οποίοι είναι πρωτοπόροι όπως αναφέραμε. Αυτό που σας παρέχουμε σήμερα είναι μια καριέρα, όχι απλά όμως μια καριέρα με νούμερα, μια καριέρα με σύστημα. Όπως υπάρχει ένα πολύ απλό προϊόν και ένα πολύ απλό σύστημα αμοιβών, υπάρχει ένα απλό σύστημα δημιουργίας καριέρας. Αυτό που ουσιαστικά ακολουθούμε σαν κύκλος είναι η εγγραφή ενός συνεργάτη, η δημιουργία της δικής του ιστοσελίδας με την βοήθεια της εκπαίδευσης από την εταιρεία, δωρεάν εκπαίδευση από την εταιρεία, συστήστε τη Mega Holdings σε άλλους ανθρώπους, υποστηρίξτε την ομάδα σας και εισπράξτε προμήθειες καθημερινά.
Είναι μία από τις ελάχιστες εταιρείες παγκοσμίως, ενδεχομένως η μοναδική στην Ελλάδα, η οποία δίνει προμήθειες καθημερινά. Με το που γίνεται η έναρξη ενός καινούριου συνεργάτη, στα επόμενα δευτερόλεπτα έχετε την προμήθεια στο δικό σας πορτοφόλι. Και αυτό είναι κάτι ιδιαίτερα σπάνιο και στη διεθνή αγορά, όπως ανέφερα. Όμως δεν είναι μονάχα αυτό πολύ σπάνιο. Επίσης πολύ εξαιρετικό είναι ότι η Mega Holdings δεν είναι μία ιδέα. Η Mega Holdings δεν είναι κάτι το οποίο ήρθε στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη για να δοκιμαστεί. Η Mega Holdings είναι μια εταιρεία που πρώτα έφτασε στην Ευρώπη, δημιούργησε γραφεία, πρώτα ήρθε στην Ελλάδα και αγόρασε ένα εξαιρετικά μεγάλο κτίριο για να στεγάσει τα γραφεία και το data center της και μετά απευθύνθηκε στους ανθρώπους που θα δημιουργήσουν το δίκτυο. Οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι από το κτίριο που αυτή τη στιγμή ανακαινίζεται εκ βάθρων για να μπορέσει να φιλοξενήσει τα γραφεία και τις εγκαταστάσεις και τους χώρους υποδοχής των συνεργατών της Mega Holdings. Αυτό είναι μια παγκόσμια πρωτοτυπία, τουλάχιστον στα 30 τελευταία χρόνια που έχουμε παρακολουθήσει το δικτυακό marketing. Δεν έχει ξαναυπάρξει εταιρεία η οποία ξεκινάει μια καινούργια αγορά πρώτα επενδύοντας ένα μεγάλο ποσό. Είναι τόσο σίγουρη για την ποιότητα του προϊόντου της και είναι τόσο σίγουρη για την απορρόφηση και την αποδοχή που θα έχει το προϊόν της Mega Holdings από οποιαδήποτε αγορά, που πέρασε άμεσα σε επενδύσεις, ούτως ώστε να μπορέσει να στηρίξει το δίκτυο των συνεργατών της, εσάς δηλαδή και εμάς, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και με την πιο αξιόπιστη και σοβαρή εικόνα μπορεί να έχει μια εταιρεία δικτυακού marketing. Έτσι λοιπόν, ποια είναι τα σημεία υπεροχής της εταιρείας? Συνοψίζοντας, έχουμε ένα προϊόν που είναι μοναδικό, χωρίς ανταγωνισμό στο κοινό του, απευθύνεται στο 90% του πληθυσμού και είναι πραγματικά πάρα πολύ οικονομικό. Έχουμε αμοιβές που είναι απλές και ξεκάθαρες, χωρίς προδιαγραφές και μηνιαίες υποχρεώσεις, άμεσες και πληρωτές εντός 24 ώρου. Και το βασικότερο απ' όλα, έχουμε ένα σύστημα. Ένα σύστημα με απλό προϊόν, με απλές αμοιβές, με απλό σύστημα, με πρωτοπορία, καινοτομία και υποστήριξη. Είναι μια αξιοσημείωτη πρόταση ηγεσίας στην αγορά που θα δημιουργήσει μια τεράστια αλλαγή στον τρόπο που γνωρίζουμε μέχρι τώρα το δικτυακό marketing. Ίσως να μην είναι άλλη μια μεγαλύτερη ευκαιρία στην ιστορία όπως έχετε συνηθίσει να ακούτε, ίσως όμως να είναι η ευκαιρία που εσύ περίμενες. Περιμένουμε λοιπόν από την δική σου πλευρά να αξιολογήσεις αυτές τις λίγες πληροφορίες, να σημειώσεις τις δικές σου ερωτήσεις και να περάσεις στο επόμενο βήμα. Να κλείσεις ένα ραντεβού επανάληψης με τον άνθρωπο που σε κάλεσε ή σου πρότεινε να δεις αυτό το βίντεο. Μαζί να επιλέξετε τον τρόπο εκκίνησης, να κλείσεις το ραντεβού για την εκπαίδευσή σου, να ξεκινήσεις το δικό σου δίκτυο με τη βοήθειά μας και να κερδίζεις αμοιβές καθημερινά. Ήρθε η ώρα να πάρεις το δικό σου μερίδιο από την ανάπτυξη του ίντερνετ. Ήρθε η ώρα να καταλάβεις ότι το μέλλον είναι τώρα. Ήρθε η ώρα να καταλάβεις ότι εκείνη η ιστορία του 1942 ήταν μια εικόνα που έμεινε στο μυαλό ενός ανθρώπου, ενός παιδιού τότε, και του έδωσε τη δυνατότητα να δημιουργήσει μια καριέρα σε κάτι που μέχρι τα 10 του χρόνια δεν ήξερε καν ότι υπάρχει. Πάρε τη δική σου απόφαση, μίλησε με τον άνθρωπο που σε κάλεσε, μίλησε με τον άνθρωπο που σου πρότεινε να δεις αυτήν την παρουσίαση και πάρε θέση τώρα. Το μέλλον δεν θα είναι αύριο. Καλή επιτυχία σε όλους.